παιδάκι μου. Έλα εδώ ρε παιδί μου, επειδή αγάπησε την αδερφή μου, εγώ θα την πληρώσω την ύφη. Αγάπησε σε μένα και σου αρνήθηκα τον έρωτά μου. Λέγε. Όχι, λοιπόν, 2 δεκάρες είχα στην τράπεζα και τις φάγαμε για αυτές, ρε. Δεν τις φάγαμε. Μαζί δεν τις φάγαμε. Και τρως και πολύ τρομάρα να σου. Τι να κάνω, να μην φάμε και λοιπόν, σκάσε. Και τα πουκαμισάκια σου πήραμε. Και τις ζωνίτσες σου πήραμε. Όλα τα καλά σου πήραμε. Γιατί είσαι αχάριστος, ρε. Και ας το κάτω-κάτω της γραφής βρέθηκε ένας άνθρωπος να σου πει τι φρούτα βγάζει καλαμάτα, ήταν ανάγκη να του πεις ότι βγάζει σίκα. Τι να έλεγα. Μουσμούλα, βρε. Βγάζει και μουσμούλα η καλαμάτα. Δεν θα βγάζει. Κύριε Πελαγία, να λέω καλύτερα ελιές ότι βγάζει. Όχι. Έτσι που είσαι θα λες σίκα συνέχεια, σου πάει. Τέλος πάντων, με ρίξατε πάλι. Αλλά εγώ θα φύγω, θα πάω στην Αθήνα, δεν γίνεται. Να πας, δεν είπα εγώ να μην πας. Να πας και θα έρθω να σε βρω, έτσι, αγοράκι μου. Μέχρι τότε θα της έχει περάσει. Έλα, μα τι να κάνουμε τώρα, μην είσαι και κουτός. Κορίτσι πράμα είναι, δεν θα αγαπήσει και αυτό πώς θα το κάνουμε. Έτσι δεν είναι. Γιατί αγάπησες εσύ αυτή και δεν αγάπησες εμένα. Δεν είμαι όμορφη εγώ. Όχι, δεν έχει θετικά πράγματα. Είμαι ή δεν είμαι όμορφη. Για την ηλικία σας δεν λέει κανείς βεβαίως. Άιστα διάλογο εδώ πέρα.